τα γραφικά της οθόνης ρε, βάτε το 1280 Την ανάλυση, ναι. Κι εγώ το έχω, 23 φόρη, έχω Βίκυ παίζει να με χειλάρεις, ναι. Ρε μάλακα, εμείς πήραμε 150, 300 και 300. Ναι, γιατί πρέπει να είχαμε από άλλο σερβερ. Όχι, μάλλον πήγαμε να το τελευταίο. Ναι, όντως. Λοιπόν, Βρες Γιώργο, κάτι τώρα... μάκες πριν αλλάξει η ώρα. Ναι. Λοιπόν, Γιώργο, τώρα δέχεσαι το summon που θα σου έρθει, θα λέει Enter Now κλπ. Αυτό είναι για να μπούμε στο τελικό του dungeon. Όχι. Καλά ρε σεφαράκι. Αν έρθει αυτό θα μην ρε. Γαμνίζω μόνο του δεδομένου. Έχω πάρει χαμπάρι. Καλά μόνο. Μέτρο. Εδώ είναι που μαζεύουμε τα παλάκια. Ο Άννας αρέστε τώρα. Καλό. Γεια σου αγόρι. Πού είσαι εσύ? Γαμιέμαι μαζί σου. Βάσει του τόμαχο γαμιέμαι μαζί σου. Όλους τους έχω πάρει. Έτσι. Τη ζωή μου γράφω sneak. Νιεκπή. Ένα σεκ. Μαραρίζετε τις μπάλες, παιδιά. Το νου σας τις μπάλες. Ελπίζω να μην καταγράφετε ότι θα μαζεύουμε μπάλες. Θα γίνουμε ρεζίλ στο YouTube, ξέρω εγώ, ότι τους βάζουμε στο Ray Varan αυτοί και εμείς σηκώνουμε μπάλες. Που να σου ξεραθούν οι παπάδες ακόμα. By the way, υπήρχε swag kill. Lol. Γαμημένο. Χαχα, το πήρα. Για πλάκα. Καλά το χέσαμε σήμερα με το πως ανοίξαμε τα μόμπετ. Γάμεσέτα και με τις μπάλες. Πήγα να το πουλάρω εγώ και μετά ήρθε και ένας άλλος και βλάγας και το έπαιρνε. Τελευταία μπάλα δικιά μου. Άρχι! Το είχε βάλει και το δόκτωρα εκεί. Γιάννη έγινε δεξί με τη Βίκη. Οκ. Τι έλεγε πριν ο Ανέστης? Ότι με γαμάς εσύ, η Βίκη, ο Ηρακλής, όλοι με γαμάτε. Γιατί? Δεν ξέρω ρε φίλε, με μισή. Τώρα δεν έχει άλλες μπάλες. Όχι. Καλά, γιατί βαράνε το δεξί. Και την ηλίθιη. Συνεννόησε μπουζούκι. Ρε παιδιά, πώς είναι αυτή η μπάλα γαμώ το κερατό μου μέσα στο inventory, πώς μοιάζει, με τι μοιάζει? Δεν τη βάζεις στο inventory. Τι είναι, Παίρνεις και Μπελικάρι. το τους instant. Τι μπελικάρω μου την τι άλλη. παίρνεις? Κάποιους πόντους. Δεν χρειάζεται τώρα, θα σου εξηγήσω μετά. Άμα θες να το ψάξεις, κοίτα το τέτοιο, πώς το λένε, κοίτα το... έλα, το general, το chat. Ελληνικό damage. Όχι, είμαστε τόσο τώρα. Πάντα χάνουν τα γλέντια. Ναι ρε φίλε, πρέπει να το φτιάξει αυτό λίγο. Πήγαινε γιατί είναι η ώρα τέτοια. Ούτε ένα item ρε φίλε. Εγώ ένα Ποιος? τεστ, εντάξει μόλις. Ποιος σήκωσε free win? Εγώ χθες. Α, δεν Ή κουρά. προχθές πότε ήτανε. Άμα δεν πήγα σκόσεις τελευταία για ένα Freewend, πες μου, Έχω ρε φίλε μπότε. Άμα έχεις καμία την πρόβλημα που πάρω. χρειάζεσαι, πες μου. Τι είναι να μην τη χρειάζομαι. Σήκωσα τα master work. Μπότα. Ναι, όταν εννοείς να μην τη χρειάζομαι, δηλαδή για να την πουλήσω, για να την ανταλλάξουμε, Για να την πουλήσεις, για να άμα θες να ανταλλάξουμε. Τι θέλει, τι μου δίνεις. Freewend μπότες. Ναι, μπότες Γενικά, θέλεις να τι σου σου δώσω. Freewend. Εγώ θέλω γάντια. Θα σου δώσω γάντια. Α, ναι, Στο περίμενα τελευταίο όμως. πόσο τα πετάει ρε. Εντάξει, θα στα δώσω σε λίγο. Έτσι απλά είναι Ηρακλή, έτσι απλά. Να τσιρωνόμαστε.
Γιατί τα θέλεις στο παιχνίδι. Αυτός ο αλτρουισμός, Ηρακλή, απλά πάρτα. Ποιος? Εγώ Καλώς δεν τον, έπρεπε να καλώς κάνω τον. σε το Ποιανού ρούχο, δεν είσαι εσύ? μπορούσα. А имя этой силе — DJ Alligator. Fail θα είναι αυτό τον έξω. Γιατί κυνηγάνε εμένα. In the year 2004, Ναι ρε φίλε, νουμπάζουν, νουμπιάζουνε. mighty generals Κοίτα άλλες. clashed on the battlefield of dance. Πολύ απλωμένα δεν είναι τα mobs. Came MC Vespucci, Μπαρδέα σου. and from the west, Μια ώρα κάνω να τα φάμε, γενικό ντάμα. Alligator. Only the dance floor can judge them. So people, put your hands up when I say. Σεξάκι με ακούς. Από μικρός. Από Βάλε να μικρός δεις από το τον ακούς. Μαρτάκι που κάνει την παρινέλα. Ή... Βάλε να δεις τον Μαρτάκι που κάνει την παρινέλα. Τα βαρέθηκαν στο δύο. Θα το δω, φίλε. Να γελάς. Έλα, τους μου βοήθα λίγο τη δική. Μια χαρά damage μας τρέχει, 60% είναι το boss. Πάρτε πάλι τα bounce. Παιδιά, μέχρι πόσο damage το κάνετε αυτό? Ανάλογα. Live from Loroca, the best dance party in Latvia. Τι damage να κάνουμε τώρα, εδώ τα έχω κλάσει, fail θα. Μια χαρά θα είναι ρε. Και έχουμε μόνο ένα sorcerer, δύο ψέματα. Τρεις με μένα μπαίνω τώρα. Προλαβαίνεις, δεν προλαβαίνεις. Έρχομαι ρε. Ρε παιδιά δεν ξέρω, αισθάνομαι σαν να μην έχω damage. Μήπως έχεις τα PvP. Σαν να μην κόβω μία. Ήπιες μίλκο το πρωί, Γιάννη. DJ Alligator. Ήπια ένα άλλο, Muller λέγεται. Α, μου λέει, το ξέρα. Ρε Γιάννη, μήπως έχεις ακόμα τα PvP ρε από το duel. Όχι ρε. Όχι ρε. Λοιπόν, ποιο βαράμε, το δράκο ή το άλλο. Βάρε το δράκο. Τώρα ψώξε τον μπαμ. Όχι μόνιμα, όταν βγει το μπαμ, πάτε στο μπαμ πάλι, Live from Loroca, the best dance party in Latvia. Φωτιές, φωτιές, παιδιά. Φώτια με φώτια. Πίσω, Γιώργο, πίσω. Πίσω γρήγορα, έξω τη φωτιά. Λίγο heal. Ο Μπόικα ψώξει. Και Μαργαρίτα έτοιμη. Ο Μπόικας είναι τόσο ψοφάει κοίτα, το θυμάμαι. Πολύ καλό. Ο Γιούρι. I'm the most complete fighter in the world. Ο Μούχα Μεξικάνος. Yuri Boyka. Καλά, δεν ξέρω τι λέτε, βγήκε το νέο μασέτε. Boyka, ρε, ποιος σκέφτηκε τώρα. Είμαι ο Μπόικα. Εμείς είχαμε μείνει στο σχολείο που τη λέγανε Μποϊκά στο επίθετο. Ξάδερφε. Το μπαμ ποιος το βαράει Το εμένα. μπαμ δεν θα το δώσουμε. Ξαδέρφε. Λείπει το σεξάκι να τραβάει τα μπαμ. Από κι εγώ μια Ναι ρε ψωμιά, εσύ, έτσι. πήρα το άγκρο και ψόφισα. Πού είσαι να τραβήξεις το άγκρο. Αυτό είναι το πρόβλημα. Πόσο τσέκατα είναι το μπαμ. 24. Τον boss θες να πεις. Το μπαμ θέλω να φάω. Βασικά μπορούσαμε να φάμε το μπαμ και να κάνουμε κάτι και το άλλο. Το μπαμ ή το μπαμ. Το boss. Να κάνουμε κάτι στα δύο boss δηλαδή. Πολύ μαλακό κάνουμε. Ήρθε κι άλλο, ρε.
Συνήθως τελειώνει τον boss και μετά τελειώνει τον BAM. Σκοτώστε τον boss, γαμίστε τον BAM. Γαμάτια δεν είναι εκεί. Ευτυχώς έχουμε βγάλει μόνο με 2 ψόφους. Ναι, αλλά μείον 5 άτομα, έτσι. Τι, Ναι, 15 άτομα. Μείον 3 άτομα βασικά. Μείον 3. ναι. Επιτυχέσαμε. Δύο μαλακίες. Ποιο raid είστε? Δες ποιο είναι Maxine Leader. Το δεύτερο. Το έχω βγάλει το raid. Α, το έχει βγάλει, γιατί βλέπω κάτι άλλα έχουν εξεμείνει. Πάντως προχθές ήμασταν full ρε φίλε, όλοι ήταν 15-16. Το μεσημέρι δεν κάναμε raid. Τους βάλαμε και τους βγάλαμε. Αυτό ήταν μείον στο reputation μας φίλε. Μείον, αλλά δεν υπήρχαν healers. Είχε κάνει ο κάθε healer από ένα πάρτι και δεν είχαμε healer. Έλεος. Και ο κάθε healer είχε το δικό του raid. Τώρα θα Είδες, σκάνει έτσι. ότι έχουμε damage. Το τάνκαρα γαμόφιλε τον boss. Αφού σε γαμώ τα τάγκια ρε. Αυτό εδώ τελείωσε. Ναι, ναι. Το φορεπάρει. Να, το τσίμπησε. Τι έχουμε drop? Όχι, όχι, το σχόλιο το βάλω. Good leadership. Και από Πείτε εκεί στα λέει. κριτήρια ρε, πείτε Gucci και τέτοια. Είχα μην το πω και εγώ τσουβούσου. Μαλάκα ξεδιά. Μιάου. Έτσι κόφτει. Μιάου. Ευχαριστείτε το τόμαχο που πήρε το πόσο γαμάτος ήταν. Πού ήταν όλη την ώρα λέει αυτό. Εντάξει, παιδιά, αυτό βγάλαμε με 2 ψόφους, μια χαρά είμαστε. Έλα ρε φίλε, είναι και πως το αφήσαν, ο ένας πήγε πάνω στις φωτιές και ο άλλος πάνω στο τσίρις ρε φίλε που είναι νουμπάς. Εντάξει, τι συζητάμε τώρα, γαμό είμαστε. Ο τάνκαρα είναι νουμπάς γιατί του πήρα τ' άγκρο. Ποιο άντρο είναι νουμπά, εγώ τάνκαρα τον boss. Ρε παιδιά, Από τον boss όχι να ρωτάω. ρωτήσω κάτι. Το Master Enigmatic Scroll είναι drop, από drop το μάζεψαν ή το δίνει το quest? Και από drop. Το δίνει σε μένα. Όχι, όχι. Ναι, μαλακία είναι αυτό, το δίνεις απευθείας στο σωτήρι. Λάγα. Γιώργο, το κρατώ. Το κρατάς να κάνεις μάθημα από τα όπλα. Θα έχεις αγοράσει τα όπλα όλα. Τα credit προσέχτε ρε. Τώρα τα έγραψα εγώ. Λοιπόν, Τζον, έχω μία Fragrant Bot άμα θες. Κράτα τη, θα την ανταλλάξουμε με γάντια. Οκ. Δεξιά θες ή αριστερή. Δώσουν να παραδώσω λίγο τα πόδια, δεν είμαι καθόλου συγκεκριμένος τώρα. Μωρέ μαλάκα, πλάκα κάνει. Το Ναι, Dr. δεν καταλαβαίνω καν τι μου λες τώρα. Δεν πειράζει, εγώ φαντάζομαι ότι ξέχασα να παραδώσω το κεντρικό quest. QQ μας, καλά τα πάμε. Να μου ξέτα. Κοίτα Τι τι τα γίνεται έκανα. στην τράπεζα. Τζον, η αλήθεια είναι ότι αργήσαμε σήμερα λίγο. Πόση ώρα έχουμε περιθώριο? 24. Εντάξει, είναι 26. Προλαβαίνουμε. Προλαβαίνουμε και άνετα κιόλας. Κοίτα, άλλες φορές ήταν στα 30 λεπτά ρε φίλε η φάση. Άμα είχαμε και περισσότερο sorcerer. Και σκέψου ότι χέσαμε και λίγο στο τέλος, κάτσαμε να φάμε το μπαμ, έτσι. Μαλακίστηκε από την αρχή λίγο το group, αλλά εντάξει, καλά πήγαμε. Εγώ λέω φίλοι να πηγαίνει έτσι, να βρίσκουμε έναν healer, tank έχουμε, damage έχουμε για να μην πηγαίνουμε όλοι μόνοι μας. Και όλα τα drop Τώρα θα πάμε δικά μας κανένα και δεν τελειώνει η φάση. Να δώσουμε τα quest σε μισή ώρα περίπου, ρε. Αφού, ρε Γιάννη, πάλι. Στην Έλα. καλύτερη μπορούμε να σηκώσουμε 10. Άμα βγουν όλοι σε έναν Nexus, άμα σε να βγούμε σε έναν Nexus όλοι, σηκώνουμε 15 άτομα πάρτι κατευθείαν. Δεν θέλουν παραπάνω, ρε, και με 12 άτομα βγαίνει η φάση. Καλά, αλλά εγώ σου λέω ρε παιδί μου, πηγαίνεις και πιο άνετα. Αυτή τη στιγμή στο guild έχει active 13 άτομα. Μπορούμε με συνεννόηση, μία φορά, δεν σου λέω κάθε μέρα, μία φορά στο τόσο να σηκώνουμε 3 πάρτι δικά μας. Έτσι πρέπει.
Μπαίνει και νέο αστέρι μέσα. Έχει πάει ήδη 20 level, ξεκίνησε χθες. Θα τον βάλω στο Έλα, kill ρε. αύριο μεθαύριο. Άμα πάω και με ελισούλα 60, τότε θα έχουμε 3 healer, ρε φίλε. Τι άλλο. Τι είπες, Ηρακλή? Great leadership. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Εντάξει, άργησες Τζο να γράψεις το να πάνε στα αριστερά και πήγαν όλοι στα δεξιά, ρε μαλάκα. Κάμισε τα. Έχω Ναι, ρίξει ρε, όλο το ήμουν άγκρο συγκεντρωμένος σκύλι στις μπάλες. Ήρθαμε συγκεντρωμένος Έχω ρίξει στις όλο το άγκρο μπάλες. σκύλ εκεί, ρε. Και λέω τώρα, να πάω στο άλλο ή να μην πάω, θα γυρίσουν όλοι, ξέρω εγώ. Όχι, Και ρε. δεν πήγαν οι μισοί, ρε μαλάκα. Πολιτιστικών. Πολιτιστικών μήπως. Εντάξει ρε παιδί. Έτσι.